Πληροφορήσε, Νάταλη μου, ότι κάποιος γνωστός σου είναι φορέας του AIDS. Ποια είναι η αντίδρασή σου σε αυτή την ανακοίνωση και ποια η στάση δική σου απέναντί του? Είναι η ερώτηση. Είναι η Νάταλη, είναι ένα κορίτσι στο reality αυτό. Στο Feel Fantastic, ναι, έτσι. Στην Κύπρο. Στην Κύπρο, όπου τη ρωτάνε μια πάρα πολύ σοβαρή ερώτηση για το πώς, ρε παιδί μου, θα αισθανόσουν να είναι ένας συγγενής. Πώς αντιδράς. Τι θα κάνεις σε αυτή την περίπτωση. Και έκπληκτη, παιδιά μου, ακούμε το κορίτσι να πρωτοπορεί. Όταν θα άκουγα ότι θα ήταν ένας φορέας του AIDS, θα τον, καταρχάς θα τον έλεγα συγχαρητήρια, μπράβο. Και ότι είναι ένας πολύ σημαντικός άνθρωπος. Λες κάτι λάθος. Σου λέει και η Επιτροπή, μην την αδικήσουμε. Όχι. Ας την βοηθήσουμε λίγο. Έτσι. Πίσω να αισθάνεσαι καλά για έτσι, μπράβο, θα του πει, συγχαρητήρια. Να... Κάτι όμως η Επιτροπή δεν σου λέει, κάτι δεν έχει καταλάβει. Να την πάμε λίγο παραπέρα, λίγο στο κορίτσι δεν έχει καταλάβει. Και τη βοηθάνε και για να δούμε το παίρνει χαμπάρι. Τι ακριβώς θα του έλεγες, πώς το εννοείς αυτό που είπες ότι θα του έλεγες? Τι εννοείται? Είπες ότι θα του έλεγες συγχαρητήρια και μπράβο. Ναι. Πώς ακριβώς το εννοείς αυτό που λες? Να το δείξει. Μπορεί να σε έδερνε βέβαια αν του έλεγες συγχαρητήρια, μπράβο. Θα θυσιαζόμουν. Τι εννοείς? Περίμενε. Έρχεται ένας φίλος σου και σου λέει. Δεν κατάλαβα. Είμαι φορέας του AIDS. Ναι. Εσύ τι θα του έλεγες? Το παιδί. Μύριε, μη γελάς. Πάρα πολύ καλά. Θα τον εφθάρινα. Να το ξανακάνει. Το ξανακάνει, παιδάκι μου, ναι. Έτσι, από μπράβο. Κάτω είναι ένας κριτής που λέει, δεν κατάλαβε, βοηθήστε το, παιδί το κορίτσι να ξεφύγει από και το κορίτσι λέει, ναι, ναι. Θα τον ενθάρρυνα να το ξανακάνει. Να το ξανακάνει, φυσικά, γιατί έτσι. Μπράβο, συγχαρητήρια.